Γεια σας φίλοι και φίλες του καναλιού μου, το σημερινό βίντεο είναι αφιερωμένο στην πείνα. Η πείνα είναι το μεγαλύτερο οστρακοειδές της Ελλάδας και της Μεσογείου, καθώς μπορεί να ξεπεράσει το 1 μέτρο. Η πείνα ζει σε αμμώδιους βυθούς, που είναι μισοθαμένοι στην άμμο. Είναι δίθυρο όστρακο, δηλαδή έχει 2 κελύφη. Το κρέας της τρώγεται, αλλά δεν είναι ιδιαίτερα νόστιμο, γι' αυτό χρησιμοποιούταν ως δόλωμα. Η πείνα έχει μέσα της πάντα ένα μικρό καβουράκι, τον πινοκάβουρα. Αυτά τα δύο είδη αλληλοπροστατεύονται. Η πείνα προστατεύει το καβουράκι από τα ψάρια και το καβουράκι, μόλις αντιληφθεί κάποιον εχθρό, δαγκώνει την πείνα και τη λέει να κλείσει. Μια πείνα μπορεί να ζήσει πάνω από 40 χρόνια. Η πείνα πλέον έχει σχεδόν εξαφανιστεί πλήρως. Η υπεραλίευση, η παράνομη εγκυροβόληση και η μόλυνση της θάλασσας μείωσαν αρκετά τους πληθυσμούς της. Τα τελευταία χρόνια όμως, ένα παράσιτο που εμφανίστηκε το 2016 στην Ισπανία και έφτασε στην Ελλάδα το 2018, τις σκότωσε σχεδόν όλες. Πλέον, λιγότερες από 15 τοποθεσίες σε όλη τη Μεσόγειο διαθέτουν πίνες. Γι' αυτό θεωρείται άκρως απειλούμενο είδος. Με άλλα λόγια, απειλείται πολύ περισσότερο από τον λύκο και την αρκούδα. Αξίζει να σημειωθεί ότι η εξαφάνιση της πείνας από τη Μεσόγειο θα σημάνει και την εξαφάνισή της, γιατί αποτελεί ενδυμικό είδος της Μεσογείου. Η πείνα είναι πολύ σημαντική, γιατί καθώς φιλτράρει το νερό για να τραφεί, συμβάλλει στην καθαρότητα της θάλασσας. Να αναφέρω επίσης ότι όλες οι πίνες του βίντεο δεν αφαιρέθηκαν ζωντανές, αλλά αφού ψόφισαν πρώτα από την αρρώστια. Εδώ βλέπουμε μια πολύ μικρή πείνα. Οι μικρές πίνες δεν έχουν ακόμα σκληρύνει το κέλυφός τους και είναι πολύ εύθραυστες. Και οι μεγάλες είναι όμως και αυτές πολύ ευαίσθητες. Δεν έχω φυσικά μόνο πίνες, έχω και άλλα όστρακα. Κοχυλάκια εδώ, όμορφα. Μέσα της η πείνα έχει πολύ ωραίες αποχρώσεις του άσπρου και του κόκκινου. Από εδώ και κάτω η πείνα είναι μέσα στην άμμο και από εδώ και πάνω από την άμμο. Γράψτε μου στα σχόλια ποια πείνα σας αρέσει, είναι πιο όμορφη για σας.